Γεια σας παιδιά, βρίσκομαι εδώ στον Αμαζόνιο στη Βραζιλία. Χθες κατασκηνώσαμε εδώ στη ζούγκλα και ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Αυτή τη στιγμή έχουμε επιστρέψει στον καταβλισμό μας, ας πούμε, και σε λίγο θα φάμε. Ήθελα όμως να μιλήσω σε αυτό το βίντεο πολύ γρήγορα, πολύ σύντομα, σχετικά με το πώς μπορεί κάποιος να αρχίσει να μπει σε έναν δρόμο ο οποίος θα οδηγήσει στην επιτυχία με μεγαλύτερη βεβαιότητα. Δηλαδή προσπαθούμε να αυξήσουμε τις πιθανότητες να έχουμε καλύτερη επαγγελματική αποκατάσταση στο μέλλον, να είμαστε πιο χαρούμενοι και να έχουμε πιο πολλές ευκαιρίες και δυνατότητες να προσαρμοστούμε στις διάφορες συνθήκες που μπορεί να προκύψουν. Θα ξεκινήσω μιλώντας για μαθητές δημοτικού, θα προχωρήσω σε φοιτητές και θα μιλήσω σε δασκάλους, σε γονείς, σε ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν κάποιον ο οποίος έχει ανάγκη, κάποιον δικό τους άνθρωπο. Νομίζω αυτές οι συμβουλές στις οποίες θα αναφερθώ θα είναι χρήσιμες ενδεχομένως. Λοιπόν, ξεκινάμε από το δημοτικό. Παιδιά, ξέρετε ότι στην 6η δημοτικού υπάρχουν αμέτρητα ιδιωτικά σχολεία που προσφέρουν υποτροφία για να καλύψει τα δίδακτρά σου. Εγώ προσωπικά 6η δημοτικού έδωσα εξετάσεις στο Αμερικάνικο Κολέγιο Ανατόλειας στη Θεσσαλονίκη, το οποίο μου έδωσε πρόσβαση σε μια πλήρη υποτροφία για 6 χρόνια. Λάβετε υπόψη ότι αυτή τη στιγμή τα δίδακτρα είναι περίπου 9.000 ευρώ το χρόνο σε αυτό το σχολείο και αν κάποιος επιθυμεί να πραγματοποιήσει το πρόγραμμα του IB που είναι διαθέσιμο στο Ανατόλεια, στο σχολείο που φοιτήσα, θα έπρεπε να πληρώσει 12.000 το χρόνο και αναφέρομαι στην Δευτέρα και Τρίτη Λυκείου. Άρα φανταστείτε ότι το ελάχιστο που θα πλήρωνες τώρα για 6 χρόνια θα ήταν 54.000 ευρώ, ενδεχομένως και περισσότερο αν πραγματοποιήσεις το IB. Άρα πώς είχα πρόσβαση σε αυτή την υποτροφία? Πολύ απλά, μου είπαν οι γονείς μου πάμε να δώσεις εξετάσεις, έδωσα εξετάσεις, ήταν στα μαθηματικά και στην γλώσσα, στην έκθεση και πέρασα. Ωραία, δεν περνάνε όλοι προφανώς, αλλά περνάνε αυτοί οι οποίοι θα έχουν μια καλύτερη εξέταση. Εγώ δεν πραγματοποίησα κάποια προετοιμασία, απλώς πήγα, ήμουν σε ένα δημόσιο σχολείο στη Θεσσαλονίκη. Δεν ήξερα τίποτα για αυτές τις εξετάσεις, μου είπαν να πάω να τις δώσω και τις έδωσα και πέρασα και όντως είχα πολύ καλύτερες ευκαιρίες. Το σχολείο μου επέτρεψε να πραγματοποιήσω αίτηση σε ένα πρόγραμμα, να λάβω μια υποτροφία για να πραγματοποιήσω ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα στο Πανεπιστήμιο του Μίσιγαν στην Αμερική όταν ήμουν 16 χρονών. Μου επέτρεψε να μάθω πολλά πράγματα μέσω των εξωσχολικών δραστηριοτήτων, να συμμετάσχω σε πανελλήνιες εξετάσεις και διαγωνισμούς του Dramatic Oral Interpretation, Comic Duet Acting. Έχει πολλά άλλα πράγματα που αυτή τη στιγμή στους Έλληνες φαντάζουν ξένα, αλλά μιλάω για πολλές δραστηριότητες οι οποίες μπορούν να μας εξοπλίσουν με skills, με τη δυνατότητα να ανταπεξέλθουμε σε πράγματα τα οποία συμβαίνουν στη ζωή. Για παράδειγμα το debate. Μπορεί κάποιος να ασχοληθεί με το debate, ξέρετε. Λοιπόν, όπως και να έχει, εγώ αναφέρομαι άρα σε αυτή την ευκαιρία και πώς μπορείτε να εκμεταλλευτείτε μια ευκαιρία τέτοιου τύπου. Πολύ απλά μπαίνετε στο ίντερνετ, ψάχνετε το όνομα του σχολείου που σας ενδιαφέρει, μπορεί να είναι ένα σχολείο στην περιοχή σας. Ψάχνετε τα ιδιωτικά σχολεία στην περιοχή σας και γράφετε το όνομα του σχολείου και γράφετε υποτροφία. Άρα πολύ απλά βλέπετε αν υπάρχει το πρόγραμμα. Μάλιστα κάποια σχολεία έχουν ενημερωτικό πρόγραμμα όπου πηγαίνετε, παρευρίσκεστε ένα Σάββατο ας πούμε, και σας μιλάνε για το πρόγραμμα του σχολείου και πώς κάνετε αίτηση, πώς πραγματοποιείτε αίτηση και πόσοι ενδεχομένως γίνονται δεκτοί, τέτοια πράγματα. Τώρα, καλό θα ήταν φυσικά, εφόσον γνωρίζετε τον τρόπο της εξέτασης, σε ποια μαθήματα γίνεται, να κατευθύνετε ή να στηρίξετε το παιδί που είναι να δώσει εξέταση. Μπορεί να είναι το παιδί σας, μπορεί να είναι κάποιος φίλος που συμβουλεύετε. Δώστε μια κατεύθυνση, μια βοήθεια, γιατί μπορεί ξαφνικά, παιδιά, να βρεθείτε από εκεί που ήταν να είστε σε ένα σχολείο που δεν έχει καμία σχέση με το εξωτερικό, να βρεθείτε σε ένα σχολείο το οποίο σας δίνει τη δυνατότητα να δώσετε την εξέταση του IB και να πάρετε υποτροφία για να σπουδάσετε στο MIT ή στο Yale. Ωραία, λοιπόν, εγώ το αναφέρω, ρίξτε μια ματιά και θα δείτε ότι κάποιοι από εσάς, εφόσον το ψάξουν επαρκώς, θα αρπάξουν αυτή την ευκαιρία και θα υποφεληθούν πολύ. Λοιπόν, περπατάω όντως εδώ, άμα δείτε, είναι ένα πολύ ωραίο ποταμάκι. Περπατάω δίπλα σε αυτό το ποταμάκι που φαίνεται πολύ ωραίο και ήσυχο, αλλά έχει μέσα και κροκόδιλους και πυράγχας. Τέλος πάντων, λοιπόν, περνάμε σε μια άλλη ευκαιρία που είναι το Erasmus Exchange Program. Το Erasmus είναι ένα πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών. Μπορείτε να συμμετάσχετε εφόσον είστε φοιτητής στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που η Ελλάδα προφανώς είναι. Και αυτό που έχετε να κάνετε είναι να κοιτάξετε από το τμήμα σας, το συγκεκριμένο στο πανεπιστήμιο που βρίσκεστε, ποιες είναι οι δυνατότητες μετακίνησης, σε ποια πανεπιστήμια και σε ποιες χώρες μπορείτε να μεταβείτε. Γιατί οι συνεργασίες γίνονται κατά περίπτωση μεταξύ κάθε πανεπιστημίου και κάθε τμήματος. Μπορείτε να δείτε ποια είναι η επιδότηση που θα πάρετε. Η επιδότηση δίνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και θα έχετε έτσι τη δυνατότητα να μεταβείτε σε μια χώρα, να σας πληρώσουν για να βρίσκεστε εκεί, τα οποία φυσικά μην φανταστείτε ότι είναι τα λεφτά
που θα γίνετε και πλούσιοι, αλλά είναι ίσα ίσα για να βγουν τα έξοδά σας κατά τη διάρκεια της εμπειρίας. Άρα σας πληρώνουν για να φοιτήσετε σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού σε ξένη γλώσσα. Το οποίο με φέρνει και στις γλώσσες λίγο, γιατί παιδιά, πώς είναι δυνατόν να φοιτήσετε σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού μιλώντας ελληνικά? Έτσι, τώρα στην Κύπρο μπορεί να γίνεται, αλλά σε άλλες χώρες θα είναι λίγο δύσκολο. Άρα καταλαβαίνετε ότι η γλώσσα θα είναι το εργαλείο που θα σας επιτρέψει να έχετε πρόσβαση σε μια τέτοια ευκαιρία. Οπότε, ή τουλάχιστον ένα από τα εργαλεία, γιατί προφανώς πρέπει να είστε και φοιτητής σε ένα συγκεκριμένο τμήμα και πρέπει να γίνετε δεκτός, γιατί μπορεί να κάνουν αίτηση για το πρόγραμμα πολλοί φοιτητές και εκεί θα υπάρχει κάποια προτεραιότητα σίγουρα που θα είναι με βάση ακαδημαϊκά κριτήρια, φαντάζομαι. Άρα, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να ψάξετε, να δείτε ποιες ευκαιρίες σας βολεύουν και να σκεφτείτε λίγο μπροστά για το μέλλον, γιατί ας πούμε ότι θέλετε να πραγματοποιήσετε κάποια εργασία στη Γερμανία μία μέρα. Δεν είναι καλό να μιλάτε ήδη ελληνικά, αγγλικά και γερμανικά. Δεν είναι καλό αν θέλετε να φοιτήσετε στο γαλλικό κομμάτι της Ελβετίας να ξέρετε ήδη πώς να μιλήσετε ελληνικά, αγγλικά και γαλλικά. Βλέπετε λοιπόν ότι η γλώσσα είναι κατά μία έννοια ένα εργαλείο που σας δίνει πρόσβαση σε πολλές άλλες ευκαιρίες που και αυτές θα είναι εργαλεία για να σας βοηθήσουν να φτάσετε εκεί που θέλετε. Έτσι λοιπόν, αυτό που προτείνω είναι η γλώσσα από πολύ νωρίς να αποτελέσει θεμελιακό στοιχείο των σπουδών σας, να μπορέσετε να ασχοληθείτε πιο εντατικά, να μπείτε σε βάθος στις γλώσσες. Συγκεκριμένα θα πρότεινα τα ελληνικά, τα αγγλικά ως άκρως απαραίτητες γλώσσες προφανώς για πολλούς λόγους, αλλά ένας από αυτούς θα ήταν ότι τα ελληνικά συγκεκριμένα θα αποτελέσουν τη βάση την οποία εμείς θα μεταφέρουμε μετά μαθαίνοντας μια δεύτερη γλώσσα, και έτσι όσο πιο πλούσια είναι αυτή η βάση, όσο πιο γερή είναι, τόσο πιο γερή βάση θα μεταφέρουμε και στη δεύτερη γλώσσα πριν περάσουμε στην τρίτη, όπου μετά θα αρχίσουν και οι διασυνδέσεις με τις άλλες δύο γλώσσες, γιατί έχουμε τρεις γλώσσες, τρεις σχέσεις, αλλά αν είχες δύο γλώσσες θα υπήρχε μόνο μία σχέση. Και έτσι είναι αρκετά λιγότερο πολύπλοκο το σχήμα, αν κοιτάξουμε τις δύο γλώσσες από μόνες τους. Αλλά κλείνω αυτή την παρένθεση και περνάω πάλι στις ευκαιρίες των φοιτητών, οι οποίες του Εράσμους για παράδειγμα, που θα σας δώσουν περισσότερες ευκαιρίες και διασυνδέσεις. Κοιτάξτε το Εράσμους πάρα πολύ προσεκτικά, γιατί σας δίνει τη δυνατότητα να βάλετε στο CV σας ότι έχετε προϋπηρεσία, ότι έχετε εμπειρία από μια ξένη χώρα. Και σας δίνει τη δυνατότητα ενδεχομένως, αν παίξετε σωστά το παιχνίδι, να έχετε μια συστατική επιστολή, να έχετε έναν άνθρωπο, έναν καθηγητή σπουδαγμένο, πετυχημένο ενός πανεπιστημίου του εξωτερικού, με τον οποίο θα κάνετε καλή σχέση και θα πραγματοποιήσετε μια σύνδεση η οποία θα σας επιτρέψει να ζητήσετε ενδεχομένως μια συστατική επιστολή. Άρα, κάποιοι βλέπουν το Εράσμους, πάω να κάνω πάρτι και να ανακαλύψω ένα νέο μέρος, αλλά ταυτόχρονα μην ξεχνάτε ότι αποτελεί μια ευκαιρία η οποία μπορεί να σας ανοίξει πόρτες στο μέλλον και να μπορέσετε να βρείτε μια δουλειά σε αυτή τη χώρα ζητώντας μια συστατική επιστολή από αυτόν τον άνθρωπο. Άρα μην το ξεχνάτε αυτό. Περνάω επίσης να πω στην ευκαιρία του Erasmus Youth Program, το οποίο σας δίνει πρόσβαση σε επιδοτούμενα προγράμματα, τα οποία είναι όχι για να σπουδάσεις, αλλά για πολιτισμικούς ας πούμε λόγους. Πας για να ανταλλάξεις κουλτούρα, πας για να δεις κάτι άλλο, πας για να δεις την ιστορία ενός μέρους. Πληρώνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για να μεταβείτε εσείς σε ένα μέρος, να ταξιδέψετε, και πληρώνει πολύ απλά και τα μεταφορικά, τη διαμονή σας κλπ. Ρίξτε μια ματιά. Ωραία, και θα κλείσω σιγά σιγά λέγοντας ότι σε όλα αυτά μέσα, γιατί αναφέρομαι και σε γονείς, αναφέρομαι σε δασκάλους, σε ανθρώπους που θέλουν να βοηθήσουν κάποιον ο οποίος αυτή τη στιγμή ξεκινάει, δεν ξέρει πώς να προχωρήσει. Παιδιά, είναι πολύ καλό να κατευθύνουμε κάποιον, να του δώσουμε εργαλεία, να του μάθουμε γλώσσες και να τον βάλουμε σε ένα περιβάλλον το οποίο από μόνο του οδηγεί σε καλύτερες ευκαιρίες από ένα άλλο. Ταυτόχρονα όμως, πολλές φορές, ιδίως στην Ελλάδα είναι συνηθισμένο αυτό, απαιτούμε το παιδί μας ή όποιος άλλος κατευθύνουμε και συμβουλεύουμε να κάνει κάτι πολύ συγκεκριμένο. Θα πραγματοποιήσει αυτό το επάγγελμα γιατί εδώ βγαίνουν λεφτά. Τα πράγματα όμως δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί πολλοί γιατροί υπάρχουν που δεν βγάζουν λεφτά. Και το λέω πολύ μεταφορικά, δεν εννοώ ότι πεινάνε, αλλά εννοώ ότι κάποιοι μπήκαν στην ιατρική περιμένοντας να γίνουν ζάπλουτοι. Και δεν είναι καθόλου έτσι, δουλεύουν πάρα πολλές ώρες, είναι κουρασμένοι και δεν είναι καθόλου αυτό που περιμένανε. Και ένας άνθρωπος ο οποίος είναι ταλαιπωρημένος, είναι κουρασμένος, είναι αγανακτισμένος, θα το υποστεί πολύ πιο εύκολα αν αγαπάει αυτό που κάνει. Και αυτό με φέρνει λοιπόν στην πραγματική συμβουλή που θεωρώ εγώ ότι πρέπει να δίνουμε σε κάποιον ο οποίος είναι υπό την, βρίσκεται υπό την κατεύθυνσή μας. Εμείς τον κατευθύνουμε, εμείς του δίνουμε συμβουλές αυτή τη στιγμή. Είναι χρήσιμο λοιπόν να λέμε σε κάποιον πάνε κάνε αυτό, γνωρίζοντας ότι το μισεί.
Άρα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει η συμβουλή να είναι: αυτό που αγαπάς κάντο, αλλά μην το κάνεις σαν τρελός. Είσαι μουσικός, αγαπάς τη μουσική. Αυτό τι σημαίνει? Θα σταματήσουμε να μαθαίνουμε γλώσσες, θα σταματήσουμε να διαβάζουμε μαθηματικά και επιστήμες και θα παίξουμε μόνο κιθάρα? Όχι ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε σε θέση να μπορούμε να ελιχθούμε εφόσον για κάποιο λόγο το επάγγελμά μας δεν είναι καλά αμοιβούμενο αυτή τη στιγμή. Ωραία. Από τη στιγμή που μιλάς 3 γλώσσες, από τη στιγμή που έχεις μάθει και 1-2 επιστήμες, έχεις σπουδάσει λίγα πράγματα παραπάνω στο σχολείο και υπάρχει μια εταιρεία η οποία θα ήθελε να σε εκπαιδεύσει, να σε αναλάβει, να σε μάθει, ας πούμε, το δικό της το επάγγελμα, γιατί να μην μπορείς να το κάνεις? Και γιατί το μόνο που να ξέρεις να είναι να παίζεις, πώς να παίξεις κιθάρα? Ωραία. Εγώ δεν κατάλαβα ποτέ γιατί οι επιστήμονες δεν γνωρίζουν από μουσική και οι μουσικοί να μην γνωρίζουν από επιστήμες. Αυτή η έλλειψη λοιπόν της ισορροπίας μεταξύ των γνώσεων που έχουμε και των ενασχολήσεων που μας αρέσουν είναι αυτό που οδηγεί σε προβλήματα από τη στιγμή που θα εμφανιστεί ένα πρόβλημα σε έναν από αυτούς τους τομείς. Είναι καλό να μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα και είναι καλό φυσικά να κυνηγάμε πάντα να κάνουμε αυτό που αγαπάμε, αλλά αν είναι το μόνο που κυνηγάμε, στο τέλος μάλλον θα το χάσουμε κιόλας, γιατί δεν φτάνουμε σε αυτό που αγαπάμε κάνοντας μόνο αυτό που αγαπάμε. Ωραία. Είναι βέβαια σκοπός ζωής και φυσικά κατά τη γνώμη μου πρέπει πολύ παραπάνω να βοηθάμε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν αυτό που αγαπούν, παρά να τους κατευθύνουμε προς άλλη κατεύθυνση, γιατί θα βγάλουν πιο πολλά χρήματα, το οποίο είναι υποθετικό σενάριο, γιατί ξέρετε, μπορείς να βγάλεις πολύ περισσότερα χρήματα από τη στιγμή που κάνεις αυτό που αγαπάς, γιατί θα κάτσεις και θα δουλέψεις 24 ώρες το 24ωρο όταν χρειαστεί, θα κοιτάξεις το ρολόι και δεν θα καταλάβεις πώς πέρασε η ώρα. Άρα στην πραγματικότητα έβγαλες πολύ παραπάνω γιατί δούλεψες πολύ λιγότερο. Γιατί δεν κατάλαβες καν ότι δούλεψες. Άρα έχετε υπόψη αυτές τις συμβουλές. Ελπίζω να βοηθάνε, να βοηθήσανε και θα χαρώ πολύ να μιλήσουμε στα σχόλια εφόσον έχετε ίδια άποψη ή διαφορετική άποψη. Ελπίζω αυτά τα εργαλεία στα οποία αναφέρθηκα να φανούν χρήσιμα. Και θα το κλείσω εδώ, παιδιά, λέγοντας ότι το καλύτερο είναι να κάνουμε αυτό που αγαπάμε, γιατί όταν κάνουμε αυτό που αγαπάμε μας αγαπάνε περισσότερο και οι άλλοι, βλέπουν ότι εκτιμάμε, ότι παράγουμε κάτι το οποίο είναι δημιουργικό, κάτι που είναι φτιαγμένο για να βοηθήσει τους άλλους, κάτι το οποίο οι άλλοι θα χρησιμοποιήσουν για να παραγάγουν κάτι μεγαλύτερο από τους ίδιους, από εμάς και από τους δυο μας μαζί. Άρα να μην ξεχνάμε ότι όλα αυτά γίνονται και για κάποιο σκοπό. Δεν είμαστε εδώ μόνο για να βγάλουμε λεφτά ή για να ζήσουμε λίγο καλύτερα, αλλά είμαστε εδώ για να βοηθήσουμε και άλλους να κάνουν το ίδιο και να αφήσουμε κάτι μεγαλύτερο όταν δεν θα είμαστε πια εδώ. Αυτά, ελπίζω να μην μακρηγόρησα και να μην κούρασα, παιδιά. Σας χαιρετώ, επιστρέφουμε να φάμε το μεσημεριανό μας. Πολλά φιλιά από τον Αμαζόνιο εδώ στην Βραζιλία. Πολλά φιλιά.